κρίση που βιώνουμε σήμερα είναι κρίση κυρίως και πρωτίστως ηθικών αξιών. Οι αξίες ξεκινούν από την παιδεία. Είναι η παιδεία που έχει ο καθένας μας. Η παιδεία καλλιεργείται πρωτίστως από την οικογένεια. Σε δεύτερο ρόλο με την εκπαίδευση και τελικά περνάει στην κοινωνία μας. Πιστέψτε με, αν έχουμε αυτή την αίσθηση ότι η παιδεία είναι πιο σημαντικό, ακόμα και σε καιρούς αντιξοοτήτων, θα γίνουν θαύματα. Και πιστέψτε με, ποτέ δεν είναι αργά για θαύματα. Πιστεύω πολύ στην εκπαίδευση, μα πρέπει να σας πω ότι πιστεύω πιο πολύ στην παιδεία του ανθρώπου, στην εσωτερική καλλιέργεια και την ολόπλευρη ανάπτυξή του. Κατά τον Πλάτωνα, η παιδεία μπορεί να αλλάξει και να καθορίσει ζωές. Είναι δεύτερος ήλιος για τους ανθρώπους. Άρα λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από το πρώτο κομμάτι, που αφορά την οικογένεια. Είναι ο πρώτος το πυρήνας άλλωστε. Τι χρειάζεται να δώσουμε σε ένα παιδί ώστε να μεγαλώσει σωστά και ισορροπημένα? Αγάπη, φροντίδα, προστασία, ασφάλεια? Ναι, φυσικά. Μα όλα αυτά τα θεωρώ αυτονόητα. Δεν γνωρίζω κανένα γονιό να μην αγαπάει το παιδί του, εκτός βέβαια αν μιλάμε για κλινικές περιπτώσεις. Αυτό που ουσιαστικά χρειάζονται τα παιδιά για να μεγαλώσουν σωστά και ισορροπημένα είναι ρίζες και φτερά. Ρίζες για να νιώθουν ότι ανήκουν κάπου και να πατάνε γερά στα πόδια τους, αλλά και φτερά για να νιώθουν ότι μπορούν να πετούν. Αυτή η έκφραση χρησιμοποιήθηκε πρώτη φορά γύρω στο 1920. Μετά χρονολογείται γύρω στο 1950 από τον Κάρτερ. Δεν έχει σημασία ποιος το πρώτο είπε ή να πάμε όσο γίνεται πιο μακριά να βρούμε ποιος το είπε πρώτος. Σημασία όμως έχει ότι ακόμα και κάτι τόσο παλιό είναι σήμερα τόσο επίκαιρο και τόσο διαχρονικό. Ρίζες και φτερά λοιπόν, αρκετά αντιφατικά, και έτσι θα περάσω στην προσωπική μου ιστορία για να σας πείσω. Μεγάλωσα στην Καστοριά. Ναι, ήμουν τυχερή. Η αυλή του σχολείου μου καθώς και το σπίτι μου έβλεπε τη λίμνη, τους κύκνους, τις πάπιες. Το πόσο αξία είχε αυτό για τη ζωή μου αργότερα και την αισθητική μου το κατάλαβα πολύ μετά. Γιατί ξέρετε, γράφουν κάποια πράγματα στη ζωή μας, αλλά τα συνειδητοποιούμε πολύ αργότερα. Η αξία του παιδικού χώρου που περνάμε τη ζωή μας είναι κάτι το οποίο επανέρχεται ξανά και ξανά, ακόμα και σε δύσκολες στιγμές ζωής. Ξέρετε, έχω την τύχη να ταξιδεύω πάρα πολύ. Αλλά κάθε φορά που μπαίνω Καστοριά, η αίσθηση ξεπερνάει όλες τις εντυπώσεις. Επιστρέφεις για λίγο στο σπίτι σου. Και άρα επιστρέφεις στον εαυτό σου. Θυμάμαι όταν ήμουν μικρή και διάβαζα, η μητέρα μου αθόρυβα μου έφερνε ένα τσάι φασκόμηλο ή ένα χυμό πορτοκάλι. Ακόμα και σήμερα αυτές οι μυρωδιές, αν το πιστεύετε, μου θυμίζουν την παιδική μου ηλικία. Μυρίζω αυτά τα πράγματα και θυμάμαι, μου έρχονται συναισθήματα ζεστασιάς, θαλπορής, ασφάλειας, αγάπης. Ο πατέρας μου είχε δική του επιχείρηση και δούλευε πολλές ώρες. Αλλά δεν ξεχνάω πως με προτροπή του η μητέρα μου μας κρατούσε 1/4 παραπάνω το βράδυ και εμένα και την αδερφή μου, ώστε να προλάβει να παίξει μαζί μας έστω και 1/4 κάθε μέρα. Ακόμα και σήμερα που το σκέφτομαι αυτό με συγκινεί ιδιαίτερα. Θυμάμαι όταν πέρασα στην πρώτη μου σχολή, στον Πιαγωγόν Ιωαννίνων, η αντίδραση της μητέρας μου ήταν πάρα πολύ χαρακτηριστική και κάποιοι από εσάς, γιατί βλέπω και νέα παιδιά πολλά εδώ και χαίρομαι, θα την αναγνωρίσετε. Η αντίδρασή της λοιπόν ήταν «Πού φεύγεις τόσο μακριά, δεν θα πας πουθενά». Και φυσικά η αντίδραση του πατέρα μου ήταν στη Ρόδο, στην Αλεξανδρούπολη, στην Κρήτη να πας, όπου περάσεις εκεί θα πας. 4 χρόνια αργότερα έφυγα στην Αγγλία για να κάνω ένα μεταπτυχιακό και η μητέρα μου πανικόβλητη ήρθε να με τακτοποιήσει, ξέρετε. Την πρώτη μέρα μάλιστα κιόλας, το θυμάμαι χαρακτηριστικά, μου έκανα μια πολύ δελεαστική πρόταση να ξοδέψουμε ένα μέρος των χρημάτων από τα δίδακτρα σε ό,τι θέλω, ψώνια, οτιδήποτε, και την άλλη μέρα να πάμε στο σπίτι μας, στην Καστοριά. Η αντίδραση του πατέρα μου ήταν ακαριαία μόλις άκουσα αυτή την πρόταση. Πακετάρισε τη μάνα σου και στείλ με το πρώτο αεροπλάνο Καστοριά. Το οποίο πρέπει να σας πω ότι και έπραξα. Λίγα χρόνια αργότερα μου δόθηκε μια πλήρης υποτροφία από το Πανεπιστήμιο της Μεγάλης Βρετανίας για διδακτορικό 3 χρόνια.
Ήταν Σεπτέμβρης τότε, θυμάμαι, και δούλευα στα Γιάννενα. Η δική μου ήταν Καστοριά, φυσικά. Πήρα να τους ενημερώσω και η αντίδραση της μητέρας μου ήταν πάρα πολύ χαρακτηριστική επίσης. Μα δεν είναι δυνατόν να φύγεις τώρα για 3 χρόνια στην Αγγλία. Την προηγούμενη εβδομάδα σου φέραμε χαλιά και φλοκάτες για το χειμώνα. Ακατανίκητα επιχειρήματα, όπως καταλάβετε. Και ο πατέρας μου φυσικά μου είπε: μη χάσει τέτοια ευκαιρία ζωής. Όπως μπορείτε να καταλάβετε από αυτές τις ιστορίες, μπορείτε να καταλάβετε και ποιος έδωσε τις ρίζες και ποιος έδωσε τα φτερά. Και τα δύο σημαντικά όμως, έτσι. Περίπου 3 χρόνια αργότερα, λαμβάνοντας το διδακτορικό, επέστρεψα στην Ελλάδα. Άφησα θέση στο πανεπιστήμιο εκεί, γιατί ήθελα πραγματικά να προσφέρω στην Ελλάδα. Περίπου για 5 χρόνια πήγαινα από το ένα πανεπιστήμιο στο άλλο, μέχρι που βρέθηκε κάποια θέση και μπόρεσα να τη διεκδικήσω. Θέλω να το πω αυτό, γιατί σήμερα έχουμε πολλά νέα παιδιά και θέλω να το ακούσουν. Ούτε γνωριμίες είχα και οι γονείς μου δεν είναι πανεπιστημιακοί. Συγκεκριμένα, ο πατέρας μου είναι απόφοιτος δημοτικού. Και από τη θέση που βρίσκομαι τώρα, σας λέω ότι είναι ο μεγάλος μου δάσκαλος και αυτός που μου έδωσε τα πιο δυνατά φτερά στον κόσμο. Η μητέρα μου είναι και αυτή παρόμοιου μορφωτικού επίπεδου, αλλά με μεγάλωσε όχι μόνο με γάλα, αλλά με μέλι και γάλα, όπως λέει ο Φρόμ, καθόλου τυχαία, και έτσι με τόσο δυνατές ρίζες, όπως καταλαβαίνετε, βρίσκω πάντα τρόπους και λόγους να επιστρέφω. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι αν μια οικογένεια είναι σταθερή και δυνατή, τίποτα δεν την πτωεί και τίποτα δεν την τζακίζει. Ένα παιδί δεν έχει από μόνο του πρόβλημα. Αποκτάει πρόβλημα αν δεν είναι θωρακισμένο. Από πολύ μικρή έμαθα ότι δεν χρειάζομαι κάποια ακριβή μάρκα ρούχων για να αισθάνομαι κάποια, να έχω αξία και προπαντός για να είμαι ευτυχισμένη. Έμαθα επίσης ότι η παιδεία είναι να σκέφτεσαι μόνος σου και όχι να ακολουθείς τι λέει πάντα το πλήθος. Μόνο όταν καταφέρεις να μην σε νοιάζει τόσο πολύ η εικόνα και η σκέψη και η γνώμη των άλλων για σένα, θα καταφέρεις να απομονώσεις τη φασαρία και να φουγκραστείς τη δική σου φωνή. Δεν είναι πάντα εύκολο. Μία γιαγιά παλιά μου έλεγε, όσο ζούσε η γλυκιά μου, δεν θα με ρωτάς εμένα συμβουλές για το μέλλον, παρά μόνο για το παρόν, γιατί έχω πολύ παρελθόν να σου δώσω. Μα αν με ρωτάς για το μέλλον, εσύ πρέπει να αποφασίσεις. Γιατί ο δικός σου ήλιος βλέπει στην Ανατολή, ενώ ο δικός μου έφυγε, είναι στη Δύση. Και κάπως έτσι περνάμε στην εκπαίδευση. Για να δούμε τι γίνεται εδώ. Πολύ πρόσφατα, πριν 1 μήνα, βγήκε η έκθεση του ΟΣΑ, η οποία προϊονίζει ένα λαμπρό μέλλον στην Ελλάδα για την εκπαίδευσή μας και πραγματικά εγώ το πιστεύω υπό προϋποθέσεις. Μάλιστα, η μαθητική μας διαρροή είναι αρκετά χαμηλή σε σχέση με άλλες χώρες της Ευρώπης, πράγμα που σημαίνει ότι τα παιδιά μας δεν εγκαταλείπουν το σχολείο. Είμαι πολύ περήφανη γι' αυτό και είμαι επίσης περήφανη γιατί φαίνεται από την έκθεση ότι το επίπεδο των εκπαιδευτικών μας είναι σε υψηλό επίπεδο. Και μάλιστα, σε καιρούς κρίσης, όπως αυτούς που ζούμε σήμερα, το να προσφέρουμε δημόσια εκπαίδευση αυτής της ποιότητας δωρεάν, να υπογραμμιστεί, δεν είναι και λίγο πράγμα, ξέρετε. Από την άλλη μεριά, θέλω να σας πω ότι ταξιδεύοντας σε διάφορα πανεπιστήμια λόγω της δουλειάς μου, αλλά και σχολεία στο εξωτερικό, μπορώ να σας βεβαιώσω προσωπικά ότι τα σχολεία μας, η ποιότητα της εκπαίδευσης που παρέχουμε, καθώς επίσης και το επίπεδο κατάρτισης των εκπαιδευτικών μας, τίποτα δεν έχει να ζηλέψει από τα άλλα σχολεία του εξωτερικού. Εκεί που βέβαια υστερούμε τρομερά είναι οι υποδομές. Αλλά υπάρχουν λόγοι και γι' αυτό. Ένα άλλο κομμάτι τώρα που θα ήθελα να αναφέρω είναι οι άπειρες ευκαιρίες επιμόρφωσης που έχουμε σήμερα. Δεν είναι καθόλου τυχαίο και πραγματικά ασύλληπτο το πόσο μεγάλη πρόοδος έχει γίνει σε αυτό το χώρο. Για παράδειγμα, με τα MOOC, με τα εξαποστάσεως εκπαίδευση προγράμματα και όλα αυτά, η πρόσβαση στην εκπαίδευση και την κατάρτιση έχει γίνει πάρα πολύ απλή. Δηλαδή, μπορεί κάποιος που είναι σε ένα ορεινό χωριό της απομακρυσμένης μας Ελλάδας να μπει σε μια εκπαιδευτική πλατφόρμα και εντελώς δωρεάν ή έναντι ενός πολύ μικρού χρηματικού ποσού να καταφέρει να παρακολουθήσει έναν κύκλο μαθημάτων στο Yale, στο Sydney ή οπουδήποτε αλλού. Ασύλληπτα αυτά στις παλιότερες εποχές, έτσι. Οπότε έχουμε ανοιχτή πρόσβαση στην εκπαίδευση. Και εδώ να κάνω έτσι μια μικρή παρένθεση και να πάω στο δικό μου το χώρο και να πω ότι ένας από τους λόγους που έχουμε όλη αυτή την ευκαιρία βέβαια είναι το γεγονός ότι γνωρίζουμε πολύ καλά την αγγλική γλώσσα. Η γλώσσα
της πρόσβασης στον κόσμο. Και πρόσφατα, μάλιστα, επειδή δίνουμε έμφαση, προσπαθούμε να δώσουμε έμφαση στην εκπαίδευση της αγγλικής, ξεκίνησε η αγγλική γλώσσα στην πρώτη δημοτικού. Να πω όμως ότι για μια ώρα δεν πρόκειται να δούμε καμία διαφορά. Αυτά δεν είναι τομές στην εκπαίδευση, είναι μπαλώματα. Χρειαζόμαστε συνεχές γλωσσικό εισαγόμενο αν θέλουμε να πετύχουμε κάτι. Κλείνω την παρένθεση, απλά γιατί αφορά το χώρο μου. Και θέλω να ρωτήσω, αφού λοιπόν έχουμε καλή εκπαίδευση και αφού η εκπαιδευτική μας είναι σε καλό επίπεδο κατάρτισης, η παιδεία γιατί μας δυσκολεύει τόσο? Και περνάω έτσι στο σχολείο. Έχουμε αγάπη στα σχολεία? Θα τη βάλουμε ποτέ στις μεταρρυθμίσεις μας, όπως έλεγε ο αείμνηστος δάσκαλος ο κύριος Τσολάκης? Τα σχολεία μας δυστυχώς ακόμα και σήμερα αποτελούν τερέν βαθμοθυρίας, με οράματα εξεταστικοκεντρικά. Ακόμα και η έκθεση του ΟΣΑ είπε λιγότερο βάρος στις εξετάσεις, δίνεται υπερβολικό βάρος στις εξετάσεις. Και έτσι λοιπόν συνεχίζουμε να έχουμε μονές. Γραμματισμός, μαθηματικά, πτυχία φυσικά, δεν το συζητώ, τεχνολογία τώρα πρόσφατα. Ζητάμε από το παιδί μία στήρα απομνημόνευση για πράγματα που μάλλον δεν θα χρειαστεί ποτέ του. Ζητάμε σε μία απάντηση μία σωστή ερώτηση, πόσο αντισοκρατικό αυτό στη μάθηση. Και γενικώς ζητάμε από τα παιδιά να κάνουν πράγματα που στην ουσία δεν θα χρειαστούν. Και τα παιδιά χάνουν την παιδικότητά τους, ξέρετε, και χάνουν μοναδικά ταλέντα στο σχολείο. Στα σχολεία μας τα παιδιά ασφικτιούν στα ταλέντα τους. Ο Πικάσο έλεγε, μου πήρε 4 χρόνια να μάθω να ζωγραφίζω σαν τον Ραφαήλ και μια ολόκληρη ζωή να μάθω να ζωγραφίζω σαν παιδί. Και εμείς επιμένουμε να υπαγορεύουμε στα παιδιά εικόνες, σχήματα, γράμματα, να βάλουν την ιστορία στη λογική σειρά. Μην τυχόν αλλάξουν κάτι στην ιστορία. Καλά λέει ο κύριος Τριβιζάς όμως. Αυτό που πρέπει να καλλιεργήσουμε πρωτίστως στα σχολεία είναι η φαντασία και η ευρηματικότητά τους, η οποία είναι ένα ταλέντο που δυστυχώς εμείς καταπνίγουμε. Δεν θα ξεχάσω, η βαφτιστήρα μου όταν ήταν 3 με 4 ετών, ζωγραφίζαμε μαζί και έβλεπα ότι από τους 5 μαρκαδόρους χρησιμοποιούσα μόνο τους 2. Κόκκινο-μαύρο, κόκκινο-μαύρο. Μπλε, γαλάζιο, πράσινο, τίποτα. Θορυβήθηκα. Ξέρετε, διάβασα και άλλα πράγματα εκεί, μήπως υπάρχει κανένα πρόβλημα, να το κοιτάξουμε. Την πήρα λοιπόν στην άκρη και τη ρώτησα με τρόπο, γλυκιά μου, γιατί δεν χρησιμοποιείς και άλλα χρώματα, γιατί μόνο μαύρο και κόκκινο? Και με κοίταξε με ένα ύφος σαν να τη ρωτούσα το πιο χαζό πράγμα στον κόσμο. Και με μια παιδική εμφέλεια μου απάντησε, «Μανονά μου, μου στέγνωσαν οι άλλοι μαρκαδόροι». Ούτε καν σκέφτηκα το πολύ απλό, έτσι. Λοιπόν, πάμε στα πρακτικά. Τι μπορούμε να κάνουμε για να δώσουμε παιδεία στην εκπαίδευση? Τι μπορούμε να κάνουμε για να θωρακίσουμε τα παιδιά μέσα στα σχολεία? Ξέρετε, τα γνωστικά αντικείμενα μπορεί να αλλάζουν. Και αυτό που διδάσκουμε σε 5 χρόνια ή σε 10 χρόνια να είναι παροχημένο. Έτσι είναι τα πράγματα, γιατί τρέχουν γοργά. Η ανθρωπιστική παιδεία όμως δεν απογοητεύει ποτέ. Χρειαζόμαστε μαθήματα ζωής όπως χρόνια τώρα, λέει ο κύριος Γιωσαφάτ, και πρέπει να ξεκινήσουν από τον νηπιαγωγείο. Μαθήματα αγάπης, να μάθει το παιδί τι είναι ενσυναίσθηση, τι είναι ήθος, τι είναι σεβασμός για το διαφορετικό, τι είναι ο άλλος, τι είναι τελικά συναισθηματική νοημοσύνη. Χρειαζόμαστε μαθήματα με βασικές γνώσεις του κόσμου που θα χρειάζονται πάντα τα παιδιά. Από το τι να φάνε, που πιστέψτε μας 18 χρονών παιδιά δεν ξέρουν πώς να φάνε, μέχρι το τι γεμίζει την καρδιά τους όταν είναι δύσκολα τα πράγματα. Γιατί δίνουμε τόσο πολύ βάρος σε όλα τα υπόλοιπα που ξεχνάμε τα βασικά. Μουσική, χορός, πολιτισμός, τέχνες. Αυτά είναι που δίνουν ποιότητα στη ζωή μας και μπορεί να μας βοηθήσουν πραγματικά σε κάποια δύσκολη στιγμή. Και φυσικά χρειαζόμαστε μαθήματα ψηφιακής, διαδικτυακής αγωγής, ειδικά σήμερα. Κοιτάξτε, θα μπορούσα, αλλά δεν θέλω, να αναφερθώ στην έμφαση που δίνουμε στην τεχνολογία σήμερα στα σχολεία. Ελοχεύουν πολλοί κίνδυνοι, σας το υπόσχομαι αυτό, αλλά εγώ είμαι ένας άνθρωπος που δεν είμαι κατά της τεχνολογίας. Είμαι όμως κατά της μονομανίας. Μόνο σε μαθήματα ρομποτικής δεν καλλιεργούνται συναισθήματα. Και περνάω στην καρδιά της παιδείας στην εκπαίδευση, δηλαδή το δάσκαλο. Ξέρετε, διδάσκουμε όλοι που είμαστε σε αυτό το χώρο, αλλά ξεχνούμε ότι πρωτίστως είμαστε διαπαιδαγωγοί.
όλοι οι δάσκαλοι όλων των εκπαιδευτικών βαθμίδων και όλων των γνωστικών αντικειμένων είναι πρωτίστως παιδαγωγοί και άρα πρότυπα. Η επιρροή τους είναι ανεξίτηλη στο χρόνο. Και για να σας πείσω, κλείστε τα μάτια σε αυτή τη στιγμή και σκεφτείτε τον αγαπημένο σας δάσκαλο στα παιδικά σας χρόνια. Σε όλους ήρθε κάποιος, ένα όνομα. Ξέρετε γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί πολύ απλά κανείς δεν ξεχνά έναν καλό δάσκαλο. Έτσι είναι. Κανείς δεν ξεχνά έναν καλό δάσκαλο. Και ξέρετε, αν ρωτήσω έναν από εσάς, γιατί θυμάστε το συγκεκριμένο δάσκαλο, δεν θα μου πείτε γιατί μου έμαθε πολλαπλασιασμό, διαίρεση, τα κλάσματα ή τον ενεστώτα. Το παιδί, βλέπετε, δεν θυμάται τι του μάθαμε. Θυμάται όμως για πάντα πώς το κάναμε να νιώσει. Άρα λοιπόν, ο εμπνευστής δάσκαλος, ο οραματιστής δάσκαλος γνωρίζει ότι δεν διεκπεραιώνει, διαπαιδαγωγεί. Διευκολύνει τη μάθηση και διαπαιδαγωγεί. Αυτός είναι ο βασικός του ρόλος. Επίσης, δέχεται τα λάθη και τις αποτυχίες, γιατί είναι μέρος της επόμενης επιτυχίας. Πάρα πολλοί άνθρωποι αποτυγχάνουν μέχρι να πετύχουν. Άρα δεν αφορίζουμε τα λάθη, τα αγκαλιάζουμε. Και τελικά, ο δάσκαλος ο σωστός γνωρίζει ότι η διδασκαλία ξεκινάει από την καρδιά και όχι από το μυαλό. Και άρα το παράδειγμα είναι πάντα πιο αποτελεσματικό από το δίδαγμα. Τελικά και τελειώνοντας, για να αλλάξουμε γενικότερα τα πράγματα και έτσι και η κοινωνία, όχι μόνο η εκπαίδευση και η οικογένεια, αλλά τελικά και η κοινωνία να μπορεί να παρέχει στο παιδί ρίζες και φτερά, πρέπει να αλλάξουμε νοοτροπία και να αναλάβουμε τις ευθύνες μας. Αλλαγή, επανεξέταση προτύπων με βάση ανθρωπιστικές αξίες και πολιτισμό για να έχουμε μια ουσιαστική παιδεία. Ας καλλιεργήσουμε λίγο τον εαυτό μας. Φτάνει τόση εικόνα. Μας το είπε Εξυπερή χρόνια πριν. Το ουσιαστικό είναι αόρατο στο μάτι. Η ερώτηση είναι, οι γονείς, οι εκπαιδευτικοί, οι πολίτες αυτού του κόσμου, τελικά, θέλουμε να δώσουμε ρίζες και φτερά στα παιδιά μας, σας ρωτάω. Θέλουμε, δεν το άκουσα, πιο δυνατά. Ωραία. Έτσι είναι. Δεν ταιριάζει μετριότητα με τη λαχτάρα. Ας σηκώσουμε τα μανίκια, ας ανοίξουμε τα μάτια, ας ανοίξουμε κυρίως την καρδιά και ας πάρουμε τη ζωή αλλιώς. Γιατί τίποτα μέτριο δεν αξίζει και δεν ταιριάζει στα παιδιά. Σας ευχαριστώ.